Άντε μικρέ, και γρήγορα. Κάνεις καιρό αυτή τη δουλειά? Δεν βλέπετε. Τι είναι εδώ? Σβελτάδα, κύριε. Σβελτάδα. Πώς σε λένε, μικρέ? Το άλλο πόδι. Ρώτησα πώς σε λένε. Βασίλη, εσάς? Μα είσαι και ανεβείς. Γιατί, κύριε, εσείς πώς ρωτήσατε το όνομά μου? Καλός είσαι. Λοιπόν, εμένα με λένε Γιώργο. Και τι δουλειά κάνετε? Να τα μας. Ανάκριση μου κάνεις. Κακό είναι που ρώτησα. Κάποια δουλειά θα κάνετε. Και βέβαια κάνω κάποια δουλειά. Είμαι δικηγόρος. Δικηγόρος? Έχω για σας μια δουλειά. Μια σπουδαία δουλειά. Ωστόσο αφήνεις τη δική σου και εγώ βιάζω. Τελειώνω. Πείτε μου μόνο που είναι το γραφείο σας. Άρα. Κι άλλα μια μέρα να με δεις. Όχι μια μέρα. Απόψε θα έρθω. Απόψε στις 8. Όποτε θέλεις. Μόνο τελείωνε τώρα γιατί βιάζω. Σε 2 λεπτά. Το άλλο. Έτοιμος? Δεν είναι ανάγκη. Θα μπει στο λογαριασμό. Ποιο λογαριασμό? Θα δουλέψετε για μένα όπως δούλεψα κι εγώ για σας. Ναι, αλλά εγώ δουλεύω πάντα της μετρητής. Και οι καλοί λογαριασμοί κάνουν τους καλούς φίλους. Ας είναι τότε. Άντε, γεια σου Βασίλη. Στο καλό, κύριε.